Εδώ στην Blue Farm, η οικογένειά μου και εγώ παράγουμε τσιπούρα και λαβράκι. Είμαι πολύ ευγνώμων που ζω σε αυτό το ελληνικό νησί, την Εύβοια. Η μοναδικότητά μας έγκυται στην τοποθεσία μας. Δραστηριοποιούμαστε σε μια προστατευμένη περιοχή με καταγάλανα νερά, πλούσια σε βιοποικιλότητα. Νοιαζόμαστε για τη φύση και εργαζόμαστε πολύ σκληρά για να τη διατηρούμε καθαρή. Απασχολούμε 60 άτομα, εκ των οποίων το 30% είναι γυναίκες, σε μια περιοχή που δεν υπάρχουν μεγάλες ευκαιρίες επαγγελματικής αποκατάστασης. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να μένουμε στον τόπο μας, να μεγαλώνουμε τις οικογένειές μας σε ιδανικές συνθήκες, πράγμα ιδιαίτερα σημαντικό για μένα ως νέα μαμά.